Καθαρό αρχιτεκτονικό ύφος και ένα περιβάλλον που απηχεί το μοντέρνο πνεύμα και δένει απόλυτα με την ιδιοσυγκρασία του. Αυτή η πολυκατοικία στο νέο κόσμο έχει δημιουργηθεί με εκλεπτισμένη άποψη. Εδώ συναντάμε διαμερίσματα 68, 94, 98 και 126 τετραγωνικών μέτρων για κάθε γούστο. Ευρύχωρα, άνετα και ανοιχτά προς τη θέα. Και όπως και εσείς βλέπετε, κύριο μέλημα των δημιουργών ήταν η επικοινωνία των σπιτιών με τους εξωτερικούς χώρους, η θέα από τους οποίους μαγνητίζει. Και βέβαια, πώς μπορεί να αντισταθεί κανείς στο ιστορικό μνημείο της Ακρόπολης και τον όμορφο Λυκαβητό. Και όλα αυτά απλά ανοίγοντας το παράθυρό σας. Λιτή αισθητική με μοντέρνα στοιχεία και ανοιχτή αντίληψη για να κερδίσει το σπίτι περισσότερο ήλιο και να αναπνεύσει στον πρώτο χώρο που φιλοξενεί το living room. Η κουζίνα δημιουργήθηκε με οδηγούς στο γούστο και τις σύγχρονες απαιτήσεις. Τα υπνοδωμάτια σε λιτή μοντέρνα γραμμή, όπως υπαγορεύεται από το στυλ του υπόλοιπου σπιτιού. Τα πατώματα εδώ επιλέγουν τη ζεστασιά του ξύλου. Άνεση και στα μπάνια των σπιτιών. Τα διαμερίσματα διαθέτουν αυτονομία θέρμανσης, υποδομή για κλιματισμό σε όλους τους χώρους, υποδομή συναγερμού, πλήρως εξοπλισμένη κουζίνα με ηλεκτρικά είδη, θυροτηλεόραση αλουμίνια βαρέως τύπου, διπλά τζάμια, δορυφορική κεραία και θωρακισμένη πόρτα εισόδου. Και για να κοιμάστε ήρεμοι, η πολυκατοικία διαθέτει κλειστό κύκλωμα τηλεόρασης με 48 κάμερες και καταγραφή, φύλακα για το πάρκινγκ και αυτόματη πυρόσβεση, ενώ για την άνεσή σας και μόνο διαθέτει ακόμη και πλυντήριο αυτοκινήτων. Τέλος, σε περίπτωση διακοπής ρεύματος, ο κατασκευαστής έχει προβλέψει, καθώς το κτίριο διαθέτει αυτόματη ηλεκτρογεννήτρια που τροφοδοτεί όλους τους κοινόχρηστους χώρους. Εργονομία και σικ επιλογές συναντιούνται σε αυτά τα διαμερίσματα, με τους χώρους τους να γοητεύουν με την τέλεια ισορροπία τους, κάτι που τα μετατρέπει σε ονειρεμένους χώρους διαμονής.